Πάμε. Βήμα. Στρίψε. Πιο γρήγορη στροφή, πιο καλό το πάτημα. Αυτό ήταν καλό. Σάρπαξε κάποιος. Έφυγες. Κατευθείαν μπορείς να πάξει. Μπράβο. Πάμε. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Συνέχισε. Ωραία. Ένα βήμα στο πάτημα. Κάνεις δύο. Ξανακάνω. Στέριος. Εκεί είναι τα πολύ. Ένα βήμα, ένα σουτ. Αυτό είναι. Χτύπα και λίγο δυνατά. Εμείς και εμείς, Σόφια χτυπάς. Χτύπα το. Μπράβο. Πάτε, πού είσαι? Δεν είδες ως αργά.